Πώς υπολογίζω το έργο μιας δύναμης? Στο πρώτο μέρος είδαμε το απαραίτητο τυπολόγιο. Εδώ θα δούμε πώς χρησιμοποιούμε αυτούς τους τύπους με δύο βασικά παραδείγματα, μια απλή και μια πιο σύνθετη άσκηση. Γεια, είμαι ο Τάσος Χοτζίδης, είμαι φυσικός στο φροντιστήριο προοπτική και μαζί θα μελετήσουμε μια σειρά από μικρά θέματα φυσικής λυκείου, όπου μπορείς κάθε στιγμή να κάνεις μια γρήγορη επανάληψη, όποτε και όταν το χρειάζεσαι. Ας ξεκινήσουμε με την πρώτη άσκηση. Σε ένα αρχικά ακίνητο σώμα με μάζα m-2 κιλά που βρίσκεται σε μη οριζόντιο δάπεδο με συντελεστή τριβής σωλήνστησης 0,2 ασκούνται οι δυνάμεις του σχήματος, όπου η F1 είναι 5,4 νιούτον, η F2 είναι 5 νιούτον και η F2 σχηματίζει γωνία θ με τον ορίζοντα, έτσι ώστε το ημίτονο και το συνημίτονο να είναι γνωστά, 0,6 και 0,8 αντίστοιχα. Να υπολογιστούν τα έργα όλων των δυνάμεων για μετατόπιση ΔΧ ίσον 6 μέτρα, δίνεται το G 10 μέτρα ανά σεκόντ τετράγωνο. Πρώτα απ' όλα θα πρέπει να σχεδιάσουμε όλες τις δυνάμεις που ασκούνται. Εκτός από την F1 και την F2 που είναι ήδη σχεδιασμένες, υπάρχει προφανώς το βάρος, κατακόρυφο προς τα κάτω, η κάθετη αντίδραση μιας και ακουμπάει στο έδαφος, και επειδή μας δίνουν συντελεστή τριβή σωλήνστησης και το δάπεδο δεν είναι λίο, υπάρχει και μία τριβή προς τα αριστερά, προς τα πίσω. Αυτές είναι οι δυνάμεις. Πριν ξεκινήσουμε να υπολογίζουμε τα έργα, θα πρέπει να υπολογίσουμε τα μέτρα όλων των δυνάμεων. Για να το κάνουμε αυτό, ξεκινάμε αναλύοντας πρώτα την F2. Σε μία συνιστόσα F2χ, στον οριζόντιο άξονα, και F2ψ, στον κατακόρυφο άξονα. Η F2χ είναι F2 επί συνημίτονο θ, γιατί η F2χ είναι η προσκύμενη συνιστόσα στην γωνία, άρα λοιπόν θα χρησιμοποιήσουμε το συνημίτονο, άρα 5 επί συνημίτονο 0,8, 4 νιούτον. Ενώ η F2ψ είναι F2 επί ημίτονο θ, άρα λοιπόν 5 επί 0,6, 3 νιούτον. Πάντα ξεκινούμε αναλύοντας όλες τις δυνάμεις στους δύο άξονες. Το βάρος προφανώς έχει τύπο M επί G, άρα λοιπόν 20 νιούτον. Για να υπολογίσουμε την κάθετη αντίδραση, πάντα παίρνουμε σίγμα Fψ ίσο με το 0. Πάντα έτσι υπολογίζεται η κάθετη αντίδραση. Η νη και η F2ψ είναι προς τα πάνω, ενώ το βάρος είναι προς τα κάτω. Άρα για την νη, β μείον F2ψ, άρα η νη είναι β 20 μείον F2ψ 3, 17 νιούτον. Τώρα που βρήκαμε την κάθετη αντίδραση, μπορούμε να υπολογίσουμε και την τριβή. Η τριβή είναι μη επί νη, άρα λοιπόν 0,2 επί 17, άρα λοιπόν 3,4 νιούτον. Και τώρα που υπολογίσαμε τις δυνάμεις, είμαστε έτοιμοι να υπολογίσουμε τα έργα των δυνάμεων αυτών. Να ξεκινήσουμε με το έργο της κάθετης αντίδρασης. Η κάθετη αντίδραση δεν παράγει έργο γιατί είναι κάθετη στη μετατόπιση. Το σώμα μετατοπίζεται προς τα δεξιά κατά ΔΧ, ενώ η κάθετη αντίδραση σχηματίζει γωνία 90 μοιρών με τη μετατόπιση. Ομοίως και το έργο του βάρους είναι το 0. Το έργο της F2 είναι το έργο της F2χ και το έργο της F2ψ. Την έχουμε αναλύσει, άρα λοιπόν μπορούμε να πάρουμε το έργο της F2 ως το άθροισμα των έργων των δύο συνιστοσών. Το έργο της F2χ, η F2χ είναι οριζόντια, όπως και η μετατόπιση, F2χ επί ΔΧ, βοηθάει στην κίνηση άρα με συν, ενώ το έργο της F2ψ είναι 0 γιατί και αυτή είναι κάθετη στη μετατόπιση, όπως το βάρος και η κάθετη αντίδραση. Άρα λοιπόν 4 επί 6, 24 τζάουλ είναι το έργο της F2. Για το έργο της F2 πρέπει να πούμε ότι θα μπορούσαμε να το υπολογίσουμε και από τον ορισμό, τον τύπο ορισμού του έργου, F2 επί ΔΧ επί συνημίτονο θ. Προφανώς και πάλι θα μας έβγαζε το ίδιο αποτέλεσμα.
Η F1 είναι οριζόντια, όπως και η μετατόπιση, βοηθάει στην κίνηση. Άρα F1 επί ΔΧ, η F1 ήταν 5,4 νιούτον, άρα επί το 6 μας κάνει 32,4 τζάουλ. Το έργο της τριβής, η τριβή αντιστέκεται στην κίνηση, πάντα το έργο της είναι αρνητικό. Μείον ταφ επί ΔΧ, άρα λοιπόν την τριβή την είχαμε υπολογίσει 3,4, μείον 3,4 επί 6, μείον 20,4 τζάουλ. Και μας έχει μείνει κάποιο έργο, όχι δεν μας έχει μείνει κάποιο έργο, υπολογίσαμε τα έργα όλων των δυνάμεων. Εδώ θέλω να κάνω μία μικρή παρένθεση, μία μικρή παρατήρηση. Κάτι το οποίο δεν έχει σχέση σε πρώτη φάση τουλάχιστον με τα έργα, έστω ότι ήθελα να υπολογίσω την ταχύτητα που αποκτά το σώμα μετά από αυτή εδώ τη μετατόπιση των 6 μέτρων, ας την ονομάσω ταχύτητα V1. Πρώτα απ' όλα θα έβρισκα την επιτάχυνση την οποία έχει το σώμα. Από το δεύτερο νόμο του Νεύτωνα, το α είναι F2χ συν F1 μείον ταφ δια M. Αν κάνω τις πράξεις μου βγαίνει ότι η επιτάχυνση είναι 3 μέτρα ανά σεκόντ τετράγωνο. Για να υπολογίσω το χρόνο στον οποίο μετατοπίζεται κατά ΔΧ, εφόσον κάνει ευθύγραμμη ομαλά επιταχυνόμενη κίνηση χωρίς αρχική ταχύτητα, ο τύπος είναι εν δεύτερο α τετράγωνο, από όπου προκύπτει ότι ο χρόνος είναι 2 σεκόντ. Και παίρνοντας τον τύπο της ταχύτητας, V ίσον α επί T, θα μου βγάλει ότι είναι 6 μέτρα ανά σεκόντ η ταχύτητα. Άρα η τελική κινητική ενέργεια του σώματος είναι εν δεύτερο mv τετράγωνο, V1 την είχα ονομάσει στο σχήμα. Άρα λοιπόν 36 τζάουλ. Κάνω λίγο γρήγορα τις πράξεις γιατί δεν έχουν νόημα τώρα εδώ. Προσέξτε λοιπόν το εξής. Αν πάρω και προσθέσω όλα τα έργα που είχα υπολογίσει προηγουμένως, το έργο της κάθετης αντίδρασης, του βάρους, της F1, της F2 και της τριβής, βγάζει 36 τζάουλ. Δεν είναι τυχαίο ότι είναι ίσο με την κινητική ενέργεια που υπολόγισα προηγουμένως κινηματικά. Αυτό είναι λοιπόν και το νόημα του έργου των δυνάμεων. Γιατί υπολογίζουμε τα έργα των δυνάμεων? Γιατί μέσω των έργων το σώμα μπορεί να παίρνει ή να δίνει ενέργεια. Συνολικά το σώμα της άσκησης κέρδισε 36 τζάουλ ενέργειας και αυτό το μετέτρεψε σε κινητική ενέργεια. Περνάμε και στη δεύτερη άσκηση, όπου σε ένα κεκλειμένο επίπεδο κλίσης θ ίσον 30 μοιρών, αφήνουμε να ολιστήσει ένα σώμα με μάζα 2 κιλά. Να υπολογιστούν τα έργα των δυνάμεων για μετατόπιση 9 μέτρων, αν δίνεται ότι ο συντελεστής τριβής ολίσθησης είναι ρίζα 3 πέμπτα και το J είναι 10. Βήμα πρώτο, πηγαίνουμε να σχεδιάσουμε δυνάμεις. Οι δυνάμεις είναι προφανώς το βάρος, κατακόρυφα προς τα κάτω. Η κάθετη αντίδραση, κάθετη στο επίπεδο. Και βεβαίως υπάρχει και τριβή, η οποία αντιστέκεται στην κίνηση. Αυτές είναι οι δυνάμεις, οι άξονες που θα πάρουμε. Ο άξονας χ τόνος θα είναι ο άξονας της κίνησης και ο ψ τόνος θα είναι ο κάθετος. Θα πρέπει να αναλύσουμε το βάρος. Αναλύουμε λοιπόν το βάρος σε βχ, στη διεύθυνση της κίνησης, και βψ στην κάθετη. Η γωνία θ έρχεται εδώ μεταξύ β και βψ λόγω κάθετων πλευρών. Άρα λοιπόν το βχ από την ανάλυση είναι β επί ημίτονο θ, ενώ το βψ είναι β επί συνημίτονο θ. Για να υπολογίσουμε το νη, όπως πάντα, σίγμα φψ ίσο με το 0, στον άξονα ψ τόνος έχω τη νη και το βψ, άρα νη ισούται με βψ. Άρα λοιπόν το νη ισούται με το β επί συνημίτονο θ, δηλαδή mj 20 επί ρίζα 3 δεύτερα, άρα λοιπόν 10 ρίζα 3 νιούτον. Η τριβή λοιπόν είναι μη επί νη, δηλαδή ρίζα 3 πέμπτα επί 10 ρίζα 3, δηλαδή 6 νιούτον. Πάμε να υπολογίσουμε λοιπόν τα έργα.
το έργο της κάθετης αντίδρασης, όπως και στο προηγούμενο παράδειγμα, είναι 0 γιατί είναι κάθετο στη μετατόπιση. Το έργο του βάρους το αναλύσαμε σε έργο βχ και έργο βψ. Το έργο της βψ είναι 0 γιατί είναι κάθετο στη μετατόπιση. Η βχ βοηθάει στην κίνηση, σε αυτήν εδώ πέρα τη μετατόπιση κατά ΔΧ 9 μέτρα. Άρα λοιπόν βχ επί ΔΧ και προκύπτει αυτό ότι είναι 10 επί 9, δηλαδή 90 τζάουλ. Το έργο της τριβής τώρα είναι μείον ταφ επί ΔΧ. Αντιστέκεται στην κίνηση, άρα μείον 6 επί 9, μείον 54 τζάουλ. Υπολογίσαμε όλα τα έργα όλων των δυνάμεων με αυτόν τον τρόπο και συνολικά το έργο το ολικό είναι 0 και 90 μείον 54, 36 τζάουλ. Αυτό σημαίνει ότι το σώμα στην κίνηση αυτή κέρδισε 36 τζάουλ ενέργειας. Ελπίζω τα δύο αυτά παραδείγματα να σε βοήθησαν να καταλάβεις πώς χρησιμοποιούμε τους τύπους για να υπολογίσουμε τα έργα των δυνάμεων και ποια είναι η αξία και η χρησιμότητα του υπολογισμού του έργου. Κάνε σχόλια από κάτω αν θέλεις να συζητήσουμε κάποιο θέμα φυσικής λυκείου ή αν θέλεις να ρωτήσεις οτιδήποτε ή απλά έτσι για να πεις ένα γεια. Σε κάθε περίπτωση θα πρέπει τις ασκήσεις αυτές να τις λύσεις και να τις ξαναλύσεις πάρα πολλές φορές, γιατί η φυσική δεν μαθαίνεται, η φυσική συνηθίζεται. Και έτσι σιγά σιγά γίνεται εύκολη φυσική.